Ναι, υπάρχουν επαγγέλματα που από τη φύση τους είναι ανθεκτικά στην τεχνητή νοημοσύνη, ενώ σε πολλά άλλα επαγγέλματα είναι σαρωτικές οι αλλαγές. Όσοι λοιπόν ανήκετε ή θα ακολουθήσετε τα επαγγέλματα που θα σας παρουσιάσω σε λίγο, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε αν θα αντικαταστήσει ο εργοδότης μέρος ή όλες τις εργασίες με τεχνητή νοημοσύνη. Φυσικά, αν ο εργοδότης φερθεί ως άνθρωπος, θα χρησιμοποιήσει την τεχνητή νοημοσύνη για το καλό όλων και όχι μόνο το δικό του. Το ερώτημα είναι όμως πόσοι φέρονται με αυτόν τον τρόπο. Σύμφωνα λοιπόν με πηγές του οικονομικού ταχυδρόμου, οι προβλέψεις για όσα φέρνει στην αγορά εργασίας είναι εν πολύ σαρωτικές. Το ΔΝΤ έχει προειδοποιήσει ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα επηρεάσει σχεδόν το 40% όλων των θέσεων εργασίας. Η ανάλυση του Ινστιτούτου Tony Blair διαπίστωσε ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορούσε να εκτοπίσει έως και 275.000 θέσεις εργασίας στον ιδιωτικό τομέα ετησίως μόνο στη Βρετανία, αριθμός που θα μπορούσε να φτάσει από 1 έως 3 εκατομμύρια μέχρι το 2050. Τα συνδικάτα στη ΣΥΠΑ ανησυχούν. Είναι ενδεικτικό ότι στη ΣΥΠΑ τα μέλη της SAG-AFTRA, η οποία εκπροσωπεί περίπου 160.000 ηθοποιούς που δανείζουν τις φωνές τους, ψήφισαν την απεργία για τη χρήση της στα βιντεοπαιχνίδια. Στο εγγύς μέλλον, οι τηλεφωνικές γραμμές εξυπηρέτησης πελατών θα μπορούσαν να απαντώνται από ένα ρομπότ, ενώ οι γραφίστες, οι προγραμματιστές υπολογιστών, οι συγγραφείς και οι δάσκαλοι μπορεί κάλλιστα να βρουν τους ρόλους τους να καταναλώνονται, τουλάχιστον εν μέρη, από λογισμικό. Ορισμένες εταιρείες έχουν ήδη παντρέψει την τεχνητή νοημοσύνη με την τεχνολογία ολογράμματος, αντικαθιστώντας την προσωπική εξυπηρέτηση πελατών με ψηφιακά avatar. Το 2023, ο Elon Musk είπε στον πρώην Βρετανό Πρωθυπουργό Ρίση Σούνακ ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορούσε μία μέρα να εξαλείψει εντελώς την ανάγκη για θέσεις εργασίας. Μια έρευνα της HR Technologies UK διαπίστωσε ότι το 80% των εργοδοτών ήταν πιθανό να χρησιμοποιήσει τεχνητή νοημοσύνη για να προσλάβει άτομα. Η εταιρεία Klarna παραδέχτηκε φέτος ότι περιόρισε το 25% των 5.000 υπαλλήλων της, χάρη στην αποτελεσματικότητα που προκύπτει από τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και ότι αυτό θα της επιτρέψει να αυξήσει τις αμοιβές για το υπόλοιπο προσωπικό της. Δουλειές που αντέχουν. Το αδύρυτο ερώτημα συνεπώς είναι πώς προστατεύσει κανείς τη δουλειά του στον μετά AI κόσμο. Υπάρχουν επαγγέλματα που είναι ασφαλή από τη λέλαπα που βλέπουν πολλοί ή που, έστω, κινδυνεύουν λιγότερο, και ποια είναι αυτά. Χρησιμοποιώντας έρευνα από τον ΟΣΑ και την Goldman Sachs, η μηχανή αναζήτησης για θέσεις εργασίας, Adzuna, εντόπισε δουλειές η αμοιβή των οποίων άντεξε στην εμφάνιση της τεχνητής νοημοσύνης και τις κατέταξε με βάση το πόσο υψηλή ήταν η διαφημιζόμενη μισθή του τον Νοέμβριο του 2024. Οι ειδικοί επαγγελματίες υγείας κατατάσσονται μεταξύ των πιο ακριβοπληρωμένων ρόλων που είναι καλύτερα απομονωμένοι από την πορεία της τεχνολογίας, σύμφωνα με τους μισθούς που διαφημίζονται στο Adzuna, όπως γράφει η βρετανική The Telegraph. Ο μέσος μισθός για τους χειρουργούς ήταν 80.031 λίρες ετησίως τον Νοέμβριο, σε σύγκριση με 60.223 λίρες πέρυσι. Αυξήθηκε, δηλαδή, κατά 32,9%. Οι φυσικοί, οι οδοντίατροι, οι ψυχολόγοι και οι δερματολόγοι έλαβαν επίσης υψηλή θέση, με διαφημιζόμενους μισθούς που κυμαίνονταν από 50.000 λίρες έως 90.000 λίρες. Ωστόσο, η μέση αμοιβή για ορισμένες δουλειές έχει μειωθεί από έτος σε έτος. Για παράδειγμα, οι αμοιβές στις καταχωρημένες κενές θέσεις για συμβούλους γάμου μειώθηκαν κατά 15,3%, από 67.729 λίρες σε 57.339 λίρες, αναφέρει το Adzuna, ενώ η πληρωμή για παραϊατρικά επαγγέλματα μειώθηκε κατά 35,2%, από 62.880 λίρες σε 40.575 λίρες. Ίσως δεν αποτελεί έκπληξη το γεγονός ότι η χειρονακτική εργασία θεωρήθηκε επίσης ότι δεν κινδυνεύει από την αυτοματοποίηση, όπως αυτή του υδραυλικού, του τεχνίτη για στέγες, του πατωματζή, του εξολοθρευτή παρασίτων, του ξυλουργού, του οδηγού γερανών ΚΑ με τόνο. Άλλα επαγγέλματα, όπως των νοσοκόμων και των μεών, θεωρούνται ασφαλή από την απειλή της αν και με χαμηλότερους μισθούς, όπως και οι κομμωτές και οι δάσκαλοι γιόγκα, αλλά και οι ναυαγοσώστες. Τι καθιστά κάποια επαγγέλματα ανθεκτικά? Οι δουλειές που απαιτούσαν υποκειμενικό συλλογισμό, συμπεριλαμβανομένων των δικαστών και των πολιτικών, κρίθηκαν ομοίως ασφαλείς από την επανάσταση της τεχνητής νοημοσύνης. Η Ελοίζητα Αλεξία, 32 ετών, ψυχοθεραπεύτρια, επιβεβαιώνει αυτό που προκύπτει από τα δεδομένα της Adzuna, τα οποία κατατάσσουν το επάγγελμα υψηλά στη λίστα με τις θέσεις εργασίας που προστατεύονται από την τεχνητή νοημοσύνη. Η θεραπεία συχνά επικεντρώνεται γύρω από την ανθρώπινη σύνδεση. Για να δημιουργήσουν μια επιτυχημένη θεραπευτική σχέση, οι θεραπευτές αναμένεται γενικά να βιώσουν και να επιδείξουν συμπόνια, ενσυναίσθηση και αναγνώριση της πολυπλοκότητας του να είσαι άνθρωπος, είπε η επαγγελματία στη The Telegraph.
Ένα άλλο όριο μεταξύ της τεχνητής νοημοσύνης και της ψυχοθεραπείας είναι ότι τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης δεν είναι αρκετά έμπειρα σε πιο περίπλοκες ηθικές ιδέες, αν και υπάρχουν chatbot που υποστηρίζονται από AI και μπορούν να χρησιμοποιηθούν στη θέση των θεραπευτών. Η AI στην τρέχουσα μορφή του δεν έχει απαραίτητα την ίδια εγγενή αίσθηση ηθικής που θεωρείται ότι έχουν οι άνθρωποι, επομένως τα όρια ή οι κανόνες επαγγελματικής συμπεριφοράς θα μπορούσαν να ξεπεραστούν χωρίς μια ενστικτώδη αίσθηση του τι μπορεί να είναι σωστό ή λάθος, σημείωσε η ίδια. Το μέλλον της εργασίας με AI. Ακόμη και όταν οι εταιρείες που υιοθετούν την τεχνητή νοημοσύνη αντικαθιστούν τμήματα του εργατικού δυναμικού τους, η παρουσία του λογισμικού αναμένεται να δημιουργήσει θέσεις εργασίας ειδικά προσανατολισμένες στην παρακολούθηση της χρήσης του. Υπήρχαν εκατοντάδες κενές θέσεις για μηχανικούς άμεσης εξυπηρέτησης, συγγραφείς περιεχομένου AI και μηχανικούς μηχανικής μάθησης τον Νοέμβριο στο Ατζούνα. Στη ΣΥΠΑ, η αγορά εργασίας της ΕΑΝΘΗ, μια μελέτη της δημοσίευσης Marketing Biz Report διαπίστωσε ότι οι θέσεις εργασίας που σχετίζονται με την τεχνητή νοημοσύνη προσέφεραν 77% υψηλότερους μισθούς από άλλα επαγγέλματα, ενώ το χάσμα αμοιβών μεταξύ τεχνολογικών θέσεων εργασίας και άλλων επαγγελμάτων είχε διευρυνθεί κατά 36% λόγω της τεχνητής νοημοσύνης. Στο τέλος του 2023, σχεδόν το 1 τρίτο όλων των εργασιών τεχνολογίας σχετίζονταν με την τεχνητή νοημοσύνη, σύμφωνα με τη μελέτη. Εν τω μεταξύ, στο LinkedIn ο αριθμός των ρόλων Head of AI που διαφημίζονται στον ιστότοπο είχε αυξηθεί κατά 26% το έτος έως τον Νοέμβριο του 2023. Ωστόσο, η Janine Chamberlain, η διευθύντρια του LinkedIn στο Ηνωμένο Βασίλειο, προειδοποίησε ότι δεν είναι μακριά η μέρα που το τοπίο θα μετατοπιστεί ξανά από την τεχνητή νοημοσύνη σε μια άλλη αναδυόμενη περιοχή, ο κόσμος της εργασίας θα αλλάξει και θα δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας. Η ίδια επεσήμανε ότι η πλοήγηση σε έναν κόσμο μετά την τεχνητή νοημοσύνη σημαίνει ότι αναγνωρίζεις ότι η αγορά εργασίας θα συνεχίσει να εξελίσσεται γρήγορα, συχνά με απρόβλεπτους τρόπους, αλλά προέτρεψε τα άτομα που αναζητούν εργασία να προβλέψουν τις αλλαγές και να επιδιώξουν την επανεκπαίδευση και την αναβάθμιση των δεξιοτήτων τους. Αυτά, αδελφοί, εμείς εδώ και συγκεκριμένα ο Αβραάμ Σκεντερίδης, έχει βασική αρχή και κέντρο τον Χριστό και τον άνθρωπο. Χρησιμοποιούμε εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης και αυτοματοποίησης των εταιριών καθώς η AI έχει τη δυνατότητα να μεταμορφώσει το μέλλον μας, αλλά απαιτείται προσεκτική διαχείριση για να εξασφαλιστεί η χρήση της προς όφελος της κοινωνίας. Γράψε μου κάτω από το βίντεο και τη δική σου γνώμη, τι πιστεύεις για την AI και πώς είναι καλύτερα να τη χρησιμοποιήσει κανείς. Θα χαρώ αν έχεις επιχείρηση να επικοινωνήσεις και μαζί μου σε θέματα τεχνητής νοημοσύνης, αυτοματισμών, ψηφιοποίησης και robotics marketing. Επίσης, μην ξεχάσετε να κατεβάσετε τον αναλυτικό οδηγό σε PDF για τις 90 εφαρμογές και 30 κατηγορίες επαγγέλματων όπου εφαρμόζεται η AI εντελώς δωρεάν από το link που θα βρείτε κάτω από το βίντεο. Τα γεγονότα τρέχουν. Μαζί έχουμε ελπίδες να τα καταφέρουμε. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Καλή χρονιά 2025. Χριστός με θυμονστητό, αδελφοί. Θα τα πούμε σύντομα ζωντανά. Ο Χριστός και η Παναγιά πάντα μαζί σας. Αβραάμ.